φράτη μέσα, τραγανή απ' έξω και γεμάτη αρωματικό σουσάμι. Η παραδοσιακή λαγάνα της καθαράς Δευτέρας με υφή που θυμίζει κουλούρι Θεσσαλονίκης και γεύση που δεν συγκρίνεται με καμία έτοιμη. Εύκολη, νηστίσιμη και ιδανική για οικογενειακό τραπέζι. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι. Είμαστε στο Melody of Taste του Ιταλβίνα, του Μπελοπίδα, το κοτέτσι του, την Λίζα και σας καλωσορίζω πάλι στην κουζίνα μου. Καλώς ήρθατε. Ήρθε η ώρα να φτιάξουμε την πιο νόστιμη λαγάνα που έχετε δοκιμάσει. Θυμίζει κουλούρι Θεσσαλονίκης με τραγανό μπόλικο σουσάμι, με μία πλούσια κόρα και τρυφερό μέσα. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να σας πω τι θα χρειαστούμε. Φύγαμε. Για τις λαγάνες μας θα χρειαστούμε 1 κιλό αλεύρι δυνατό, θα πάρετε αλεύρι για τα τσουρέκια, που έχει 14% πρωτεΐνη, 10 γραμμάρια ξηρή μαγιά, 1 κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη, 2 κουταλάκι του γλυκού αλάτι, 2 κουταλές της σούπας ελαιόλαδο και 600 ml χλιαρό νερό. Αυτά είναι τα υλικά μας για την λαγάνα. Τώρα πρέπει να ενεργοποιήσουμε τη μαγιά μας μέσα σε χλιαρό νερό που βάζουμε το δάχτυλο και μετράμε τη θερμοκρασία. Πρέπει να είναι στη θερμοκρασία του σώματος, 36 έως και 40 βαθμούς. Βάζω μέσα 1 κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη και 10 γραμμάρια μαγιά ξηρή. Ανακατεύω να διαλυθεί η ζάχαρη και η μαγιά. Σκεπάζω με μία καθαρή πετσέτα και αφήνω στο τραπέζι όπως είναι για να ενεργοποιηθεί η μαγιά μας. Πέρασαν 10 λεπτά, βλέπετε πώς έχει ενεργοποιηθεί η μαγιά. Βάζουμε στην άκρη. Μέσα στη λεκάνη που θα ζυμώσουμε θα κοσκινήσω το αλεύρι. Έτοιμο το αλεύρι μας. Κάνουμε μία λακκούβα. Προσθέτουμε σιγά σιγά τα υγρά μας συστατικά και ανακατεύουμε συνεχώς. Μαζί βάζω και 2 κουταλές της σούπας ελαιόλαδο. Ανακατεύω. Τώρα θα το ζυμώσω λίγο με τα χέρια. Πρέπει να φτιάξουμε μία λία ελαστική και ελαφρώς κολλώδες ζύμη. Σε αυτό το σημείο προσθέτω και το αλάτι και αρχίζω και το ζυμώνω καλά. Αδειάζω το ζυμάρι μου πάνω στη ξύλινη επιφάνεια για να το δουλέψω λιγάκι και δουλεύω.
Βλέπετε πώς είναι το ζυμάρι, είναι αρκετά μαλακό, κολλάει ελαφρώς στα χέρια, αλλά αυτός είναι και ο σκοπός. Βάζουμε μέσα σε μία λεκάνη, σκεπάζουμε τη λεκάνη με μία μεμβράνη, με μία πετσέτα επίσης και το βάζω σε ένα ζεστό μέρος. Πρέπει να διπλασιαστεί σε όγκο το ζυμάρι μας. Πέρασε μία ώρα. Δείτε πως έχει γίνει το ζυμάρι μας. Έχει διπλασιαστεί και τριπλασιαστεί, μη σας πω. Βάζω λίγο λάδι στα χέρια μου. Ξεφουσκώνω. Και βάζω πάνω στην επιφάνεια εργασίας και το μοιράζω στα δύο. Θα κάνω 2 λαγάνες. Okay. Κάνω 2 μπάλες, τα βάζω στην άκρη. Εδώ σε μπολάκι έχω βάλει 2 κουταλιές της σούπας πετιμέζι και 2 κουταλιές της σούπας νερό. Ανακατεύω. Βάζω στην άκρη. Παίρνω μία λαμαρίνα. Βάζω το χαρτί αντικολλητικό. Βάζω πάνω το ένα ζυμαράκι και αρχίζω το ανοίγω με τα δάχτυλα. Και προσπαθώ να ανοίξω σε κλασικό οβάλ σχήμα. Σχολαστικά, με αγάπη, προσπαθούμε να μην τραυματίσουμε το ζυμαράκι, να μην σκιστεί. Ανοίγουμε σιγά σιγά, αν χρειάζεται λιγάκι, το τεντώνουμε έτσι. Το έχω ανοίξει, περίπου 1 εκατοστό είναι το πάχος, βλέπετε. Το σκεπάζω λιγάκι και αφήνω να ξεκουραστεί μέχρι να ανοίξω το δεύτερο. Στο δεύτερο, πάνω στο αντικολλητικό χαρτί, θα βάλω λίγο σουσάμι για να έχει και από κάτω. Και με το ίδιο τρόπο ανοίγω και το δεύτερο. Ανοίγω. Επίσης, λεπτό περίπου 1 εκατοστό πάχος. Λοιπόν, αφού το έχω ανοίξει, αφήνω τώρα αυτό να ξεκουραστεί για να ασχοληθώ με την πρώτη λαγάνα. Έχει ξεκουραστεί λιγάκι και αρχίζω και κάνω τις δαχτυλές. Περνάω από πάνω πετιμέζι με νερό.
Πασπαλίζω από πάνω με μπόλικο σουσάμι. Και σκεπάζω και αφήνω στην άκρη για 20-30 λεπτά. Βάζω να προθερμαίνεται ο φούρνος μου στους 220 βαθμούς, στις αντιστάσεις και περιμένω να ζεσταθεί ο φούρνος. Έχει ξεκουραστεί και η δεύτερη λαγάνα. Αρχίζω και κάνω και εδώ δαχτυλιές. Και όσο κάνουμε δαχτυλιές, την ανοίγουμε ακόμα πιο πολύ. Τώρα μπορούμε και το κάνουμε πιο εύκολα, γιατί έχει ξεκουραστεί το ζυμάρι. Περνάμε και αυτή με πεντιμέζι με νερό. Στη δεύτερη λαχάνα θα βάλω ελίτσες. Μικρά κομματάκια. Πασπαλίζω με σουσάμι. Σκεπάζω και αφήνουμε για το δεύτερο φούσκωμα και τις δύο λαγάνες για 20 με 30 λεπτά. Πέρασαν 20 λεπτά, φούσκωσε η λαγάνα μας για δεύτερη φορά και τώρα ήρθε η ώρα να τη βάλουμε στο φούρνο. Μαζί με τη λαγάνα βάζω ένα μπολάκι νερό στον πάτο του φούρνου για να μας δώσει ατμό και να μας βγει μία κόρα σαν το κουλούρι Θεσσαλονίκης. Και βάζουμε 18 με 20 λεπτά. Πέρασαν 20 λεπτά. Εντάξει, απίστευτο χρώμα, δείτε το, έχει ψηθεί καλά. Βγάζουμε, αφήνουμε πάνω στη σχάρα να κρυώσει λίγο, βλέπετε πως έχει καταπληκτική. Και βάζω τη δεύτερη. Πέρασαν άλλα 20 λεπτά και βγάζουμε τη δεύτερη λαγάνα. Εξίσου καταπληκτική. Βάζουμε και τη δεύτερη για να κρυώσει λιγάκι. Δείτε τι αριστούργημα έχουμε φτιάξει, πόσο όμορφα είναι και πόσο λαχταριστά. Και του χρόνου με υγεία και καλή σαρακοστή. Και κόβω δείτε πόσο ωραία είναι. Αφράτο και από πάνω τραγανή κόρα. Και ένα κομματάκι να το δοκιμάσουμε. Η Λίζα τρέχει. Τέλειο. Κουλούρι Θεσσαλονίκης, σε λαγάνα.
Τέλειο. Καλή Σαρακοστή. Και εννοείται κόλλα 5, Αλβίνα, κόλλα 5 και μπράβο σου και γεια στα χέρια σου. Και πάμε λίγο να μιλήσουμε. Τι να πούμε για λαγάνα. Τι να πούμε για τη λαγάνα. Υπάρχει άνθρωπος που δεν του αρέσει η λαγάνα. Δεν νομίζω. Όλοι μας περιμένουμε, μακάρι να μπορούσαμε να το φτιάχνουμε σαν καθημερινό ψωμί. Λοιπόν, μιλάμε αφρός, είναι το κάτι άλλο. Το κάτι άλλο είναι ένα κουλούρι Θεσσαλονίκης, σας είπα, σε λαγάνα. Και η γεύση και η υφή, τα πάντα. Τέλειο. Λοιπόν, σας έδειξα τη πιο απλή συνταγή. Τη πιο απλή, χωρίς μίξερ, χωρίς πολλές σκοτούρες, με ένα σύντομο ζύμωμα με τα χέρια και μετά όλη η δουλειά έκανε η μαγιά. Οκ, εντάξει, φτιάξαμε μαγιά. Έχω στο κανάλι που σας έχω δείξει και με προζύμι, σπιτικό προζύμι που φτιάχνω εγώ. Αλλά είπα να φτιάξω και έτσι και σας έχω δείξει δύο εκδοχές. Η μία είναι σκέτη με σουσάμι και η άλλη είναι με ελιές από πάνω επίσης. Πάρα πολύ ωραία. Θα τη δοκιμάσω αργότερα γιατί είναι ακόμα ζεστή. Την πρώτη την έβγαλα αυτή που ήταν με σουσάμι. Λοιπόν, τι μπορούμε να πούμε. Δεν υπάρχει πολλές συμβουλές πάνω σε αυτό. Στη συγκεκριμένη συνταγή, έτσι. Αυτό που πρέπει να προσέξετε είναι να είναι δυνατό το αλεύρι. Δηλαδή το αλεύρι να έχει πρωτεΐνη πάνω από 11-12. Δηλαδή αυτό που σας έδειξα νομίζω είναι 13. Λοιπόν, είναι για τα τσουρέκια, γι' αυτό και φούσκωσε έτσι. Αλλά σας λέω για το αποτέλεσμα το τέλειο. Έτσι. Από εκεί και πέρα, ό,τι αλεύρι για όλες τις χρήσεις έχετε στο σπίτι, θα σας βγει πολύ καλή συνταγή. Πολύ καλό αποτέλεσμα. Λοιπόν, επίσης, αυτό που είδατε, ας πούμε για 1 κιλό αλεύρι ζυγισμένο, έβαλα 600 ml νερό. Λοιπόν, όμως αυτό που λέω κάθε φορά δεν είναι απόλυτο αυτό, διότι μπορεί το αλεύρι να απορροφήσει όλο το νερό και να χρειαστείτε λίγο ακόμα. Οπότε 600 ενδεικτικά για 1 κιλό αλεύρι, για σκληρό αλεύρι. Λοιπόν, από εκεί και πέρα όταν ανακατεύετε με το χέρι βλέπετε ότι ουσιαστικά το αλεύρι πρέπει να βραχεί από το νερό που έχουμε, έτσι. Δηλαδή να το ζυμώσετε, να το ζυμώσετε, να μην είναι νερουλό, αλλά να μην είναι και πολύ σφιχτή η ζύμη. Δεν γίνεται. Για τη συγκεκριμένη συνταγή. Για την κανονική λαγάνα μοναστηριακή που λέμε και τα λοιπά, φτιάχνουν με προζύμι ή καθόλου μαγιά. Είναι μία πίτα νηστίσιμη, χωρίς γεύσεις, χωρίς τίποτα, εντάξει. Εμείς το έχουμε λίγο αλλάξει, άμα θέλετε το φτιάχνετε έτσι, στο διαδίκτυο υπάρχουν πάρα πολλές συνταγές, υπάρχει ακόμα και αυτή που είναι μοναστηριακή, έχω νομίζω κι εγώ, θα σας βάλω. Λοιπόν, φέτος είπα να το κάνω λιγάκι πιο έτσι, πολυτελείας να το πω έτσι. Θα μου πεις λαγάνα πολυτελείας, γιατί αν θα πάτε στους φούρνους που πουλάνε, ακόμα και αυτές που είναι οι λαγάνες που θεωρούνται στην Αθήνα πολύ δημοφιλές και τα λοιπά και τρέχει ο κόσμος και στείνεται μία ουρά μέχρι εκεί μερικά χιλιόμετρα να πάρουν το πρωί της καθαρά Δευτέρα μία λαγάνα,
πάλι τέτοια λαγάνα θα είναι. Δηλαδή θα είναι μία λαγάνα η οποία είναι με μαγιά, με λευκό αλεύρι κτλ. Τώρα εκτός αν υπάρχουν πλέον προχωρημένοι φούρνοι και φτιάχνουν και με αλεύρι ολικής ή κρυθαρένιο αλεύρι ή πώς το λένε αυτό, σικάλεος. Τα πάντα μπορείτε να βρείτε. Τέλειο. Τέλειο. Τέλειο σας λέω. Έλα να δώσω λίγο στη Λίζα. Μπράβο. Λοιπόν, το νερό πρέπει να είναι χλιαρό προς ζεστούσικο μέχρι 40 βαθμούς. Λοιπόν, και για να μην καεί η μαγιά, έτσι να ενεργοποιηθεί, αλλά υπάρχουν και υπάρχει ξηρή μαγιά η οποία δεν θέλει καμία προετοιμασία, δηλαδή τη βάζεις και μέσα στο αλεύρι που λέει ο λόγος ανακατεύεις έτσι, όσο είναι στεγνή, χωρίς υγρά και τέτοια, ανακατεύεις και μετά βάζεις νερά και γίνεται η ίδια δουλειά. Σήμερον ημέραν υπάρχουν πολλά πράγματα, δηλαδή δεν μας κάνει εντύπωση πλέον τίποτα. Τώρα, 2 φουσκώματα, το πρώτο φούσκωμα 1 ώρα, σε ζεστή κουζίνα. Λοιπόν, αν όμως βλέπετε ότι έχετε κάτω από 23-22 βαθμούς στη κουζίνα, ανάβετε φούρνο για 50 βαθμούς για 2-3 λεπτά να ζεσταθεί λιγάκι, την κλείνετε και βάζετε το ζυμάρι μέσα να φουσκώσει εκεί, θα του φτάσει αυτή η θερμοκρασία 100%. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο φούσκωμα. Μετά από 1 ώρα, αν η μαγιά σας είναι καλή, αν η μαγιά σας λειτουργεί σωστά, λοιπόν, θα φουσκώσει, θα διπλασιαστεί σε όγκο το ζυμάρι. Και αν βλέπετε ότι δεν έχει φουσκώσει αρκετά, αφήστε λίγο παραπάνω, άλλη μισή ώρα ας πούμε. Αυτό είναι το πρώτο φούσκωμα. Το δεύτερο φούσκωμα είναι αφού μοιράζουμε η συγκεκριμένη συνταγή, οι αναλογίες αυτές είναι για 2 μεγαλούτσικες λαγάνες, τις είδατε. Δεν είναι μικρές. Λοιπόν, και βγαίνουν γύρω στα από 500 κάτι γραμμάρια η κάθε μπάλα, δηλαδή το μοιράζετε στα 2 και φορμάρετε, φτιάχνετε μπάλες και το αφήνετε λιγάκι να ξεκουραστούν για να μην σας δυσκολέψουν να το ανοίξετε με τα χέρια. Δεν θα συνιστούσα τον πλάστη, δεν υπάρχει λόγος, με τα χέρια ανοίγει πάρα πολύ καλά. Αν βλέπετε ότι έχει βγάλει πολύ γλουτένι και έχει αντίσταση το ζυμάρι όσο το ανοίγετε με τα χέρια, θα τα αφήσετε 2-3 λεπτά να ξεκουραστεί το ζυμάρι, να χαλαρώσει και μετά ξανά το ίδιο. Σας έδειξα με ποιο τρόπο και δεν δυσκολεύτηκα καθόλου και δεν χρειάστηκε καν πλάστης. Όλα τα άνοιξα με τα χέρια, δηλαδή με το που άνοιξα την πρώτη φορά, το σκέπασα, τα άφησα στην άκρη για 2-3 λεπτά μέχρι να ανοίξω και τη δεύτερη λαγάνα με το ίδιο τρόπο. Άφησα τη δεύτερη, έπιασα την πρώτη. Δαχτυλιές, μετά περνάμε, αλήφουμε με πετιμέζι με λίγο νερό ή αν δεν θέλετε πετιμέζι μπορείτε να βάλετε 2 κουταλές μέλι, επίσης να το αραιώσετε με νερό, επίσης μπορείτε να το κάνετε μέλι, ταχίνι, νερό να το κάνετε. Δηλαδή υπάρχουν πάρα πολλές, αν σας αρέσει η γεύση ταχίνι, μπορείτε να το κάνετε. Άλλωστε και εγώ έχω άλλη μια συνταγή, νομίζω έχω βγάλει 4 λαγάνες ή 3 λαγάνες. Αυτή είναι η 4η ή η 5η, δεν θυμάμαι. Θα το δω και όλες τις λαγάνες θα σας βάλω στη σειρά, επιλέγετε όποια σας αρέσει. Λοιπόν, αλήφουμε, σκεπάζουμε και το αφήνουμε για 20 με 30 λεπτά για το δεύτερο φούσκωμα. Και μετά το δεύτερο φούσκωμα
όσο θα φουσκώνουν οι λαγάνες μας, βάζουμε να προθερμαίνεται ο φούρνος μας στους 220 βαθμούς, στις αντιστάσεις όχι αέρα, και αφού πέρασαν 20-30 λεπτά, γιατί λέω 20-30, αν έχετε στην κουζίνα π.χ. θερμοκρασία πάνω από 24-25 βαθμούς τώρα, έτσι, 20 λεπτά του είναι αρκετό. Εγώ δεν έχω αυτή τη θερμοκρασία, έχω πολύ πιο χαμηλή, δηλαδή 20-22 βαθμούς έχω εγώ αυτή τη στιγμή. Συνεπώς χρειάζομαι περισσότερο χρόνο για να φουσκώσει τη δεύτερη φορά. Λοιπόν, επίσης, αφού έχει φουσκώσει, βάζουμε με τη σειρά που έχουμε φτιάξει τη λαγάνα, που την έχουμε ολοκληρώσει τη λαγάνα, τη βάζουμε να ψηθεί 20 λεπτά, 18-20 λεπτά. Λοιπόν, και αυτό που έκανα εγώ, δηλαδή για να έχετε μία κόρα η οποία είναι τραγανή αλλά και μαλακιά ταυτόχρονα και να είναι αφράτο μέσα, λοιπόν, θα βάλετε ένα μπολάκι με ζεστό νερό να σας δημιουργεί ατμό και έτσι θα σας βγει καταπληκτική. Είδατε πώς φουσκώσανε, είδατε πώς ήταν το αποτέλεσμα και με 10 γραμμάρια μαγιά για 1 κιλό αλεύρι. Λοιπόν, οπότε κάνετε αυτό. Λοιπόν, επίσης είπα ότι μπορείτε να το αλείψετε πετιμέζι με νερό, μέλι με νερό, μέλι, ταχίνι νερό. Μπορείτε να πάρετε, αν έχετε στο σπίτι, ταχίνι με μέλι, λοιπόν, αραιώνετε με νερό και αλείφετε από πάνω, τελείως. Τώρα, μπόλικο σουσάμι, αν θέλουμε και από κάτω σουσάμι, πριν το ανοίξουμε, πριν βάλουμε το ζυμαράκι πάνω στο χαρτί για να το ανοίξουμε, βάζουμε το σουσάμι και πάνω του το ζυμάρι και αρχίζουμε και ανοίγουμε σιγά σιγά. Λοιπόν, επίσης αυτό που εγώ σκέφτηκα φέτος, λέω να το κάνω με λίγη ελιά που είναι πάρα πολύ ωραίο, της πάει άλλωστε, και βγήκε εξίσου πάρα πολύ ωραία λαγάνα. Λοιπόν, τι άλλο μπορώ να πω με το που θα το φτιάξετε? Μπορείτε να το φτιάξετε, εντάξει, καλό είναι την ίδια μέρα. Μπορείτε να φτιάξετε το ζυμάρι και να το βάλετε όπως είναι, να το βγάλετε τον αέρα, να το σκεπάσετε καλά με τη μεμβράνη και να το βάλετε στο ψυγείο, στο οποίο το ψυγείο πρέπει να είναι 5 έως 7 βαθμούς στη συντήρηση, όχι στην κατάψυξη. Θα το αφήσετε τη νύχτα, το πρωί μοιράζετε στα 2 ή στα 4, αναλόγως πόσες θα φτιάξετε. Λοιπόν, ανοίγετε και ψήνετε και έχετε σε 20 λεπτά μια ζεστή, φρεσκότατη, τραγανή, λαχταριστή λαγάνα για το μεσημεριανό τραπέζι της Καθαρά Δευτέρας για τα κούλουμα. Λοιπόν, κορίτσια μου γλυκά, επίσης, αν εγώ ας πούμε τώρα αυτό, δεν θα το φάω, έτσι, λοιπόν τώρα θα το τυλίξω πάρα πολύ καλά μέσα στην μεμβράνη, θα τη βάλω στην κατάψυξη και την Καθαρά Δευτέρα θα το βγάλω 10-20 λεπτά πριν το ψήσω από την κατάψυξη, όσο θα ζεσταίνεται ο φούρνος θα ξεπαγώσει και θα βάλω όπως είναι μέσα στο φούρνο για 1/4 και θα μου βγει λαγάνα σαν να την έχω φτιάξει εκείνη τη στιγμή. Λοιπόν, αυτά. Σας ευχαριστώ που φτάσατε μέχρι το τέλος. Ευχαριστώ που ακούτε και τις συμβουλές μου. Λοιπόν, και σας είναι χρήσιμες πολλές φορές και εγώ ακούω τις δικές σας όταν έχετε κάποια πρόταση να μου πείτε. Και μην ξεχνάτε, αν σας άρεσε η συνταγή, να πατήσετε like, εγγραφή, καμπανάκι, να μοιράζεστε το βίντεο και να μου γράψετε σχόλιο και hype εννοείται. Λοιπόν, και εδώ εγώ τελειώνω. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina με το Πελοπίδα, το κοτέτσι, τη Λίζα. Έλα κοριτσάκι, μπράβο το παιδάκι μου, μπράβο το παιδάκι μου. Λοιπόν, τη Λίζα, σας στέλνουμε την αγάπη μας και φιλάκια πολλά, να μου είστε καλά, γεια σας.